Η γοητεία είναι η άβρα σου, όχι η εμφάνιση. Σκέψου αυτό. Μπαίνεις σε ένα δωμάτιο γεμάτο ανθρώπους. Κάποιοι σε κοιτάζουν, κάποιοι όχι. Κάποιοι νιώθουν αμέσως μια αίσθηση ζεστασιάς ή περιέργειας, άλλοι απλώς σε αγνοούν. Τι είναι αυτό που κάνει τη διαφορά? Δεν είναι η ομορφιά σου, ούτε τα ρούχα σου. Δεν είναι η φωνή σου, ούτε οι κινήσεις σου. Είναι η ενέργεια που εκπέμπεις, ο τρόπος που συμπεριφέρεσαι, η άβρα που αφήνεις πίσω σου. Οι άνθρωποι είναι σαν μαγνήτες. Και αυτό που τραβάει δεν είναι πάντα ορατό με τα μάτια. Είναι κάτι που αισθάνονται, κάτι που νιώθουν όταν βρίσκονται κοντά σου. Και αυτό το κάτι μπορείς να το καλλιεργήσεις, να το φέρεις στην επιφάνεια, να το κάνεις συνήθεια. Σκέψου, γιατί κάποιοι άνθρωποι φαίνεται να μαγνητίζουν τους άλλους απλά με την παρουσία τους? Δεν χρειάζονται φανταχτερές χειρονομίες, δεν προσπαθούν να εντυπωσιάσουν με λόγια. Είναι ήρεμοι, σίγουροι, αληθινοί. Έχουν κάτι που τους κάνει να φαίνονται ανεξάρτητοι, αυτοπεποίθητοι και ταυτόχρονα προσιτοί. Και το καλύτερο, αυτό δεν είναι κάτι που έχουν ή δεν έχουν γενετικά. Είναι συμπεριφορά. Είναι κάτι που μπορείς να μάθεις, να ασκήσεις, να γίνεις. Και όταν το εφαρμόζεις σωστά, οι άνθρωποι θα σε βλέπουν με άλλο μάτι. Θα νιώθουν έλξη, όχι μόνο για την επαμφάνιση, αλλά για την ενέργεια σου, την παρουσία σου, τον τρόπο που τους κάνεις να νιώθουν. Σκέψου λίγο, όταν μιλάς με κάποιον και νιώθεις ότι σε ακούει πραγματικά, ότι ενδιαφέρεται για σένα, ότι σε καταλαβαίνει, δεν σε μαγνητίζει. Αυτό το συναίσθημα είναι το ίδιο που μπορείς να προκαλέσεις στους άλλους. Με σωστή συμπεριφορά, με μικρές αλλαγές στον τρόπο που μιλάς, κινείσαι και κοιτάς, μπορείς να γίνεις ακαταμάχητος χωρίς να προσπαθείς να είσαι κάτι που δεν είσαι. Στο σημερινό βίντεο θα μάθεις πρακτικά tips για να γίνεις πιο ελκυστικός μέσα από τη συμπεριφορά σου. Όχι με μαγικά τρίκ ή superficial hacks, αλλά με αληθινή αυτοπεποίθηση, γοητεία και άβρα. Θα μιλήσουμε για χαμόγελο, στάση σώματος, τρόπο που μιλάς, ενσυναίσθηση και μικρές λεπτομέρειες που κάνουν τεράστια διαφορά. Αν προσέξεις αυτά τα σημεία και τα ενσωματώσεις στην καθημερινότητά σου, θα δεις ανθρώπους να σε παρατηρούν με άλλο μάτι. Όχι γιατί προσπάθησες να είσαι τέλειος, αλλά γιατί αποπνέεις κάτι που θέλουν να νιώσουν. Κάτι που τους μαγνητίζει αβίαστα. Χαμόγελο και αυθεντική καλοσύνη. Το χαμόγελο είναι ίσως το πιο ισχυρό εργαλείο έλξης που έχουμε. Αλλά δεν αρκεί το επιφανειακό χαμόγελο ή το φτιαχτό. Ένα ήρεμο, αυθεντικό χαμόγελο εκπέμπει αυτοπεποίθηση και ζεστασιά. Συνδυάσε το με πραγματικό ενδιαφέρον για τον άλλον. Ρώτα, άκου, δείξε ότι τον προσέχεις. Οι άνθρωποι θυμούνται πως τους κάνεις να νιώσουν, όχι τι φορούσες. Ένα χαμόγελο δημιουργεί αυτόματα θετική ενέργεια και αυτή η ενέργεια είναι μαγνητική. Σκέψου το σαν ένα ήρεμο φως που προσελκύει τους γύρω σου. Κάθε φορά που κάποιος νιώθει ζεστασιά κοντά σου, η γοητεία σου αυξάνεται. Στάση του σώματος και γλώσσα του σώματος. Η στάση του σώματος σου είναι σαν ένα μη ορατό μαγνητικό πεδίο. Ίσια πλάτη, χαλαρή ώμη, κεφάλι ψηλά, δείχνει αυτοπεποίθηση χωρίς να χρειάζεται να το πεις. Αργές σίγουρες κινήσεις. Οι γρήγορες κινήσεις δείχνουν νευρικότητα. Άφησε χώρο γύρω σου, μην κλείνεσαι στον εαυτό σου. Οι άνθρωποι έλκονται από όσους φαίνεται ότι είναι ανοιχτοί στον κόσμο και στους άλλους. Οι μικρές λεπτομέρειες είναι κρίσιμες. Ο τρόπος που κάθεσαι, η γωνία που στρέφεις το σώμα σου όταν μιλάς με κάποιον, ακόμα και το πώς κρατάς τα χέρια σου. Όλα αυτά συνθέτουν την αίσθηση αυτοπεποίθησης και γοητείας. Η δύναμη του βλέμματος. Το βλέμμα σου μπορεί να περάσει πιο πολύ ενέργεια και έλξη από οποιοδήποτε άλλο εργαλείο. Σταθερό, ήρεμο βλέμμα δείχνει αυτοπεποίθηση και ενδιαφέρον. Μην κοιτάς υπερβολικά. Κράτα ισορροπία. Αρκετά για να δείξεις ότι παρατηρείς, αλλά όχι ώστε να φαίνεται ακατάλληλο. Το βλέμμα σε συνδυασμό με χαμόγελο και σωστή στάση σώματος είναι εκρηπτικό εργαλείο έλξης, γιατί δείχνει ασφάλεια και ενδιαφέρον χωρίς λόγα. Ο τρόπος που μιλάς. Η φωνή σου μπορεί να ενισχύσει ή να μειώσει τη γοητεία σου. Μίλα αργά, καθαρά, με σιγουριά. Οι γρήγοροι ρυθμοί δείχνουν νευρικότητα. Χρησιμοποίησε παύσεις για να δώσεις έμφαση και να κρατήσεις την προσοχή. Θετικό λεξιλόγιο και τόνους φιλικότητας. Οι άνθρωποι έλκονται από θετική ενέργεια. Όταν η φωνή σου συνδυάζεται με χαμόγελο, βλέμμα και στάση σώματος, εκπέμπεις ηρεμία, αυτοπεποίθηση και γοητεία χωρίς προσπάθεια.
Η γοητεία των μικρών λεπτομεριών. Κινήσεις με σκοπό. Μη νευρικά πικ, αλλά φυσικές, ήρεμες και deliberate. Λεπτομέρειες στον χώρο. Τρόπους που χρησιμοποιείς αντικείμενα. Ένα βιβλίο, μια κούπα, μια πένα. Μπορεί να ενισχύσει την άβρα σου. Αναπνοή και τέμπο. Ήρεμη, σταθερή αναπνοή, ηρεμία και έλξη. Χρήση σιωπής. Η σιωπή μπορεί να κάνει κάποιον να θέλει να ακούσει περισσότερο. Η άβρα σου γίνεται μαγνητική όταν νιώθεις ήρεμος και σίγουρος στον χώρο σου και αυτό μεταδίδεται σε όλους γύρω σου. Ενσύναισθηση και ενεργητική ακρόαση. Οι άνθρωποι αισθάνονται γοητευμένοι όταν νιώθουν ότι τους καταλαβαίνεις. Ακούς ενεργητικά, δείξε ενδιαφέρον, κάνε ερωτήσεις που δείχνουν ότι παρατηρείς. Μικρές χειρονομίες που δείχνουν κατανόηση, ένα νεύμα, μια χαμογελαστή αντίδραση, κάνουν τους άλλους να νιώθουν συνδεδεμένοι μαζί σου. Η ενσύναισθηση δεν είναι απλά καλή συμπεριφορά. Είναι αόρατο μαγνητικό εργαλείο που τραβάει τους άλλους. Σκέψου για λίγο όλα όσα είδαμε σήμερα. Όλη αυτή τη δύναμη που κρύβεται μέσα στη συμπεριφορά σου, στον τρόπο που κινείσαι, που μιλάς, που κοιτάς, που ακούς. Κάθε μικρή λεπτομέρεια, ένα χαμόγελο, μια ήρεμη κίνηση, μια λέξη που λέγεται με σημασία, μπορεί να αλλάξει τον τρόπο που οι άλλοι σε βλέπουν και κυρίως που σε αισθάνονται. Η αλήθεια είναι πως η γοητεία δεν είναι θέμα τύχης, ούτε κάτι που έχουν μόνο γεννημένοι με κάποιο μαγνητισμό. Είναι κάτι που χτίζεται, που καλλιεργείται και που εκπέμπεται συνειδητά μέσα από κάθε πράξη σου. Όταν μαθαίνεις να στέκεσαι σταθερός, να κινείσαι με σκοπό, να χαμογελάς αληθινά, να μιλάς με σταθερότητα και να δείχνεις ενδιαφέρον για τους άλλους, τότε η γοητεία σου γίνεται κάτι αόρατο αλλά ισχυρό, σαν μια ενέργεια που κανείς δεν μπορεί να γνωρίσει. Σκέψου λίγο πώς νιώθεις όταν βρίσκεσαι κοντά σε κάποιον που νιώθεις ότι καταλαβαίνει, ακούει και ενδιαφέρεται πραγματικά. Αυτό το συναίσθημα δεν δημιουργείται από τα ρούχα, ούτε από τα μαλλιά ή το πρόσωπο. Δημιουργείται από την ενέργεια, την ηρεμία, την συνειδητή συμπεριφορά και την αυθεντικότητα. Και αυτή η ίδια ενέργεια μπορεί να γίνει δική σου. Στην καθημερινότητά σου, κάθε μικρή επιλογή, πώς κάθεσαι, πώς περπατάς, πώς χαμογελάς, πώς παρατηρείς τον άλλο, συνθέτει αυτό που οι άνθρωποι αισθάνονται γύρω σου. Αν το σκεφτείς, δεν χρειάζεται να προσπαθήσεις να εντυπωσιάσεις κανέναν. Δεν χρειάζεται να είσαι κάτι που δεν είσαι. Αρκεί να δείξεις τον καλύτερο εαυτό σου μέσα από συμπεριφορά και ενέργεια και οι άλλοι θα σε βλέπουν με άλλο μάτι, πιο ανοιχτά, πιο γοητευτικά, πιο μαγνητικά. Σκέψου την αυθεντικότητα σαν έναν μαγνήτη. Όταν είσαι αληθινός, ήρεμος, σίγουρος και συνδεδεμένος με τους γύρω σου, η έλξη έρχεται φυσικά. Οι άνθρωποι νιώθουν άνετα, ασφάλεια, περιέργεια, θαυμασμό. Και όλα αυτά μαζί δημιουργούν έναν αόρατο δεσμό που κανείς δεν μπορεί να γνωρίσει. Και τώρα θέλω να σκεφτείς κάτι ακόμα πιο σημαντικό. Όλα αυτά δεν είναι θεωρία, δεν είναι απλά tips. Είναι συνήθειες που μπορείς να καλλιεργήσεις καθημερινά, να ενσωματώσεις στη ζωή σου, σε κάθε αλληλεπίδραση, σε κάθε βλέμμα, σε κάθε κίνηση. Κάθε μέρα που επιλέγεις να είσαι πιο ήρεμος, πιο προσεκτικός, πιο αυθεντικός, γίνεσαι μια πιο μαγνητική εκδοχή του εαυτού σου. Και αυτό είναι κάτι που κανείς δεν μπορεί να σου πάρει, γιατί ανήκει στην άβρα σου, στην ενέργεια που εκπέμπεις. Θέλω λοιπόν να κάνεις ένα μικρό πείραμα από σήμερα. Σκέψου ένα άτομο που συναντάς συχνά, στη δουλειά, στο δρόμο, στο καφέ και παρατήρησε πώς θα αλλάξει η αντίδρασή του όταν εφαρμόσεις ένα μόνο από αυτά τα εργαλεία γοητείας. Ένα χαμόγελο, μια ήρεμη στάση, ένα ειλικρινές βλέμμα ή μια αυθεντική ερώτηση που δείχνει ενδιαφέρον. Παρατήρησε την ενέργεια γύρω σου και νιώσε τη δύναμη της συμπεριφοράς σου. Και τώρα θέλω να σου ζητήσω κάτι πολύ σημαντικό. Γράψε στα σχόλια την εμπειρία σου. Ποιο tip σου φάνηκε πιο ενδιαφέρον? Ποιο πιστεύεις ότι μπορεί να αλλάξει άμεσα την άβρα σου? Έχεις ποτέ δοκιμάσει να παρατηρήσεις πώς οι άλλοι αντιδρούν στην ενέργειά σου? Τι παρατήρησες? Γράψε λεπτομερώς στα σχόλια. Μοίρασου σκέψεις, εμπειρίες ή ακόμα και αμφιβολίες. Θέλω να διαβάζω κάθε παρατήρηση, γιατί έτσι όλοι μαζί θα μάθουμε πώς η συμπεριφορά μπορεί να αλλάξει την ελκυστικότητα και την άβρα μας. Αν σου άρεσε αυτό το βίντεο και θέλεις να μαθαίνεις περισσότερα tips για γοητεία, αυτοπεποίθηση και ψυχολογία, κάνε like, subscribe και πάτησε το καμπανάκι για να μην χάνεις κανένα νέο βίντεο. Η υποστήριξή σου σημαίνει πολλά και μας βοηθάει να φέρουμε περισσότερες ιδέες που μπορούν να αλλάξουν την καθημερινότητά σου.